Θα μείνουμε στο θέμα το αγροτικό, κυρίες και κύριοι, και θα πάμε να βρούμε στην άλλη άκρη της οθόνης μας μέσω Skype τον κύριο Ανδρέα Καρασαρίνη, ο οποίος είναι ο γραμματέας αγροτικών φορέων της Νέας Δημοκρατίας. Κύριε Καρασαρίνη, καλησπέρα σας και ευχαριστούμε για την αποδοχή της πρόσκλησης. Καλησπέρα σας και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι μαζί σας σήμερα. Έχουμε το συλλαλητήριο, χθες είχαμε το συλλαλητήριο. Οι αγρότες δηλώνουν από τη μία ότι πρέπει να δικαιωθούν, αλλιώς δεν μπορούν να συνεχίσουν τις εκμεταλλεύσεις τους. Και από την άλλη έχουμε τον Πρωθυπουργό, τον κύριο Μητσοτάκη, ο οποίος λέει ότι έχουμε εξίσει τον πάτο του βαρελιού σε σχέση με αυτά που η κυβέρνηση μπορεί να δώσει. Πού βρισκόμαστε, πού πάμε? Καταρχάς θα πρέπει να πούμε ότι για πρώτη φορά βλέπουμε κινητοποιήσεις όπου και οι δύο πλευρές έχουν μια διαφορετική κουλτούρα. Και οι αγρότες ήρθαν συντεταγμένα σε συνεργασία με το Υπουργείο, έτσι ώστε να μην έχουμε κραυγαλαίες κινήσεις του παρελθόντος, αλλά και ο Πρωθυπουργός ο ίδιος είπε ότι το Μέγαρο Μαξίμου είναι ανοιχτό ανά πάσα ώρα και στιγμή στην Επιτροπή των Μπλόκων, με την προοπτική να έρθουν να θέσουν τα ζητήματά τους. Άρα αυτή τη στιγμή μιλάμε ότι έχουμε διάλογο με σοβαρά επιχειρήματα, και αυτό είναι καλό, γιατί συνήθως ο διάλογος δίνει και αποτελέσματα. Τώρα, σε αυτό που μου είπατε, η κυβέρνηση έχει μπει σε μια διαδικασία ούτως ή άλλως, όχι από τώρα, από το 2019, και έχει κάνει αρκετά πράγματα στον πρωτογενή τομέα. Ο κόσμος το ξέρει και σαφέστατα η Επιτροπή Μπλόκων δεν αποτελεί το σύνολο όλων των αγροτών. Να λέμε τα πράγματα και με το όνομά τους και αντικειμενικά. Υπάρχουν πάρα πολλοί αγρότες οι οποίοι δεν βγήκανε, χωρίς όμως αυτό να σημαίνει ότι υπάρχει αυξημένο κόστος παραγωγής στον Έλληνα αγρότη, τον κτηνοτρόφο και τον αλεία, που πρέπει να συζητηθεί. Γι' αυτό το λόγο και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός ανακοίνωσε και τον ειδικό φόρο κατανάλωση στο πετρέλαιο για τη φετινή χρονιά, αλλά και ότι σκεφτόμαστε από το 2025 να γίνει και μόνιμο και δικαιότερο. Όταν λέμε δικαιότερο, προφανώς μιλάμε για πάρα πολλούς αποδέκτες, οι οποίοι αντιλαμβάνεστε ότι σου λέει ότι εγώ ξοδεύω ένα ποσό α και δεν παίρνω αυτά τα οποία περιμένω. Οπότε προφανώς μιλάμε για αλλαγή αλγορίθμου, αλλαγή κάποιων δεδομένων, έτσι ώστε αυτός ο οποίος ξοδεύει να παίρνει και περισσότερα. Δηλαδή θα υπάρχει μια ισορροπία σε αυτό, δηλαδή θα υπάρχει μια δικαιότερη κατανομή, σωστά? Αυτό που ζητούσανε, αυτό έχουμε συζητήσει και σκεφτόμαστε από το 2025 να μπορεί να είναι ίσως και σε μόνιμη βάση, αλλά και δικαιότερο. Νομίζω ότι αυτό το πράγμα, αν μη τι άλλο, θα τους καλύψει. Σε ένα δεύτερο επίπεδο, όσον αφορά το αγροτικό ρεύμα, με αυτό που ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός, τα 2 συν 8 χρόνια, θεωρώ ότι πέφτει πολύ χαμηλά η κιλοβατόρα σε σχέση με το πώς ήτανε, πλάς το κομμάτι του Απόλλων, το οποίο θα δώσει τη δυνατότητα για ενεργειακό συμψηφισμό στους ΓΟΕΒ και στους ΤΟΕΒ και θα τους μειώσει πάρα πολύ το ενεργειακό κόστος και θα κάνουμε με μετάβαση στην πράσινη ανάπτυξη. Όλα αυτά αντιλαμβάνεστε ότι δίνουν λύσεις, και όπως σας είπα ότι εδώ είμαστε να συζητήσουμε και τα λάθη που υπάρχουν. Σαφέστατα αντιλαμβανόμαστε τα λάθη που έχουν γίνει με τις κακές πληρωμές του ΠΚΠ το τελευταίο τρίμηνο του 2023, που έχουν οδηγήσει τον κόσμο στους δρόμους, αλλά οφείλουμε να είμαστε και αντικειμενικοί, βλέποντας τις κινήσεις που έχουν γίνει και τώρα, αλλά και τις κινήσεις που έχουν γίνει την προηγούμενη τετραετία. Το επόμενο κομμάτι που έχει να κάνει με το γεγονός ότι δεν είναι μόνο ελληνικό, δηλαδή βλέπουμε όλη την Ευρώπη να δονείται, τουλάχιστον μέχρι τις προηγούμενες εβδομάδες, και έχει να κάνει με τη νέα ΚΑΠ, την κοινή αγροτική πολιτική, η οποία από ό,τι φαίνεται δημιουργεί τεράστιο πρόβλημα στο πρωτογενή τομέα όλων των ευρωπαϊκών χωρών. Και αν δεν κάνω λάθος, από ό,τι ανακοίνωσε ο Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης, ο κ. Αβγενάκης, στις 26 Φεβρουαρίου θα γίνει η Σύνοδος των Υπουργών Αγροτικής Ανάπτυξης για να υπάρχει μια αναθεώρηση, για να γίνει κάποια αλλαγή. Λοιπόν, καταρχάς υπάρχει ένας αναβρασμός σε όλη την Ευρώπη, άρα το θέμα δεν είναι ευρωπαϊκό, και το θέμα δεν είναι ελληνικό μάλλον, συζητώ συγγνώμη, και άρα δεν φταίει ο Μητσοτάκης για όλα. Αυτό πάει σε αυτούς οι οποίοι είναι κάθετοι ότι όλα τα ζητήματα είναι ελληνικά. Όταν έχεις μια δεκαετή οικονομική κρίση, ενεργειακή κρίση, ουκρανικό και τώρα έχεις την περιβαλλοντική κρίση, αντιλαμβανόμαστε ότι είμαστε κομμάτι ενός συνόλου. Οπότε το λέω γιατί η κυβέρνηση κάνει αρκετά πράγματα έτσι ώστε να μπορεί να βρίσκει λύσεις. Βλέποντας λοιπόν τις δυσκολίες που έχει η νέα ΚΑΠ, μπήκαμε σε μια διαδικασία
με εντολή του Πρωθυπουργού και με πρωτοβουλία του Υπουργού του κ. Αβγενάκη, αλλά και όλες τις ηγεσίες που είναι στην πρώτη γραμμή, να μπούμε σε συνεργασία με άλλες 8 χώρες, να είμαστε δηλαδή 9 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίες θα μπορέσουν να μπουν μπροστά ώστε να βρουν λύσεις στο κομμάτι του αγροτικού, και προτείναμε 6 σημεία από τις 28 Δεκεμβρίου, αν δεν κάνω λάθος, για αλλαγές στην αιρεσιμότητα, στις άμεσες ενισχύσεις, παρεμβάσεις όπως χορήγησης προκαταβολής στο κρασί, στα προκυπευτικά, στο μέλι, και άλλες 3 διατάξεις όσον αφορά την αγροτική ανάπτυξη και της εισαγωγής νέας παρέμβασης ασφαλίστρου με ενωσιακή συμμετοχή έως 200 εκατομμύρια ευρώ. Αυτά λοιπόν τα 6 κατατέθηκαν και πέρασαν με την προοπτική να προχωρήσουμε στις επόμενες προτάσεις και αλλαγές στην επόμενη συνάντηση των Υπουργών, δείχνοντας ότι η Ελλάδα έχει πρωταγωνιστικό ρόλο για ακόμα μια φορά, με την προοπτική να μπορέσουμε να βρούμε λύσεις. Αποτέλεσμα ίσως αυτού, και μια πρόταση για να μπορέσουμε να δώσουμε μια ανάσα στον κόσμο, διότι η ΚΑΠ θέλει να γίνει πιο περιβαλλοντικός και ο πρωτογενής τομέας, και πρέπει σιγά σιγά να πάμε προς τα εκεί, ήταν η απόφαση της Κομισιόν, η οποία επιτρέπει την καλλιέργεια σε εδάφη τα οποία είχαν μπει σε διαδικασία αγρανάπαυσης. Μιλάμε για 1,5 εκατομμύρια στρέμματα και 130.000 γεωργούς, οπότε ουσιαστικά οι γεωργοί έχουν τη δυνατότητα να καλλιεργήσουν έχοντας ένα επιπλέον εισόδημα, το οποίο αντιλαμβάνεστε ότι δεν θα είχαν εάν ίσχυε η ΚΑΠ στο πλαίσιο που είπαμε. Βεβαίως, το οποίο είναι και πάρα πολύ σημαντικό. Βέβαια, στα ελληνικά δεδομένα υπάρχει και μία αχίλιος πτέρνα που λέγεται κανονισμός του ΕΛΓΑ, όπου από ό,τι φαίνεται σε σχέση με την κλιματική κρίση, κλιματική αλλαγή, όπως θέλει το λέει ο καθένας, είναι πλέον παροχημένος. Δηλαδή, δεν καλύπτει ζημιές, για παράδειγμα, στα αμπελοειδή, στις ελιές που είχαν φέτος στην Αρκαπία. Υπάρχει περίπτωση να έχουμε αλλαγή και σύντομα στον κανονισμό, ώστε να προσαρμοστεί στα σημερινά δεδομένα? Ακούστε να δείτε. Αυτό το οποίο πρέπει να γνωρίζουμε είναι ότι ο ΕΛΓΑ από το 2019 έως σήμερα έχει κάνει τεράστια άλματα. Αρχικά έχει δώσει 1.200 εκατομμύρια ευρώ για αποζημιώσεις στον κόσμο. Μιλάμε για ένα τεράστιο ποσό. Σε δεύτερο επίπεδο αξίζει να αναφερθεί ότι ο ΕΛΓΑ πλέον πληρώνει πολύ νωρίτερα σε σχέση με το παρελθόν και ξεκινάει τις πληρωμές από τις 27 Φεβρουαρίου, δηλαδή σε 6 μέρες από τώρα, 2 μήνες νωρίτερα από τον νόμο, τον κανονισμό του, που συνήθως ξεκινούσαν οι πληρωμές, και πληρώνει στο 100% της υπολογιζόμενης ζημιάς. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό δεν το κάνει ένας οργανισμός εάν δεν είναι υγιής και αν δεν έχει πολύ καλή διοίκηση. Και ο Αντρέας Ολικουρέτζος έχει αποδείξει από το 19 ότι έχει αναμορφώσει τον ΕΛΓΑ 100%. Τώρα, σε αυτό το οποίο λέτε είναι μέσα στις προτάσεις της κυβέρνησης και μέσα στο εξάμηνο, αν δεν κάνω λάθος, θα μπούμε σε μια διαδικασία να αλλάξει ο ΕΛΓΑ, να αλλάξει ο κανονισμός του ΕΛΓΑ, κάτι το οποίο το περιμένει ο κόσμος αρκετά χρόνια. Θα μπουν νέες καλλιέργειες μέσα, θα έχουμε αλλαγές στα ασφάλιστρα με την προοπτική ο καθένας να πληρώνει το ασφάλιστρο το οποίο θέλει. Θα έχουμε συνεργασία του ΕΛΓΑ και με ιδιωτικές ασφαλιστικές εταιρείες, έτσι ώστε να μπορούμε να έχουμε επιπλέον ασφάλιση για όποιον επιθυμεί. Και το βασικότερο είναι ο κόσμος να αντιληφθεί ότι ο ΕΛΓΑ είναι ένας σοβαρός οργανισμός, ο οποίος ασφαλίζει, αποζημιώνει και είναι δίπλα στον πρωτογενή τομέα. Και νομίζω ότι τουλάχιστον οι αγρότες γνωρίζουν πολύ καλά ότι από την πρώτη στιγμή που υπήρχαν καταστροφές, ο ΕΛΓΑ ήταν στην πρώτη γραμμή. Δηλαδή, για αυτό το πράγμα είναι το μόνο το οποίο δεν μπορεί να πει κάποιος, γιατί έχουν δοθεί πάρα πολλά χρήματα, όπως είπα, 1.200 εκατομμύρια ευρώ μέσα σε αυτή την τετραετία. Κύριε Καρασαρίνη, και μία τελευταία ερώτηση θα ήθελα να σας κάνω πριν σας αποδεσμεύσουμε. Εάν δεν υπάρξει μία γεφύρωση ανάμεσα στην κυβέρνηση και στους αγρότες, οι οποίοι θα αποφασίσουν αύριο το τι θα κάνουν, υπάρχει σενάριο να πέσουν οι τόνοι, υπάρχει σενάριο στον πάτο του βαρελιού να βρούμε και κάτι ακόμα προκειμένου να ικανοποιήσουμε κάποια πράγματα? Ακούστε να δείτε. Καταρχάς, η κυβέρνηση και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός και ο Υπουργός Επικρατείας, ο κ. Βορίδης και ο κ. Αβγενάκης και ο κ. Μαρινάκης, όλοι έχουν πει ότι ό,τι μπορούμε μπαίνουμε σε μια διαδικασία και το δίνουμε στους οικονομικά ασθενέστερους, αλλά και σε όλες τις ομάδες οι οποίες πραγματικά έχουν ανάγκη
ένα επιπλέον βοήθημα. Όμως θα σας απαντήσω ότι αυτή τη στιγμή πάρα πολλοί αγρότες από όλη την Ελλάδα, διότι αυτή τη στιγμή η Γραμματεία Αγροτικών Φορέων έχει παντού επικεφαλής και στους 54 νομούς, οπότε μας μεταφέρουν τον παλμό του κόσμου. Υπάρχει από πάρα πολύ κόσμο η ερώτηση, θα δώσει κάτι παραπάνω. Πλέον δεν είμαστε μπακάλικο, ούτε πλέον είναι όλα τα κιλά, όλα τα λεφτά. Πρέπει να καταλάβουμε ότι, και να είμαστε αντικειμενικοί, δεν έχουμε την ίδια τιμή στο πετρέλαιο που είχαμε πέρσι. Πέρσι έφτασε στα 2,20, φέτος είναι πολύ λιγότερο. Δεν έχουμε τις ίδιες τιμές που είχαμε πέρσι στα λοιπάσματα, φέτος είναι λιγότερα. Πλάς ότι οφείλουμε να πούμε ότι υπάρχουν πάρα πολλές φορολογικές διαδικασίες για τους αγρότες. Το 50% της μείωσης του φόρου εισοδήματος σε όσους ασκούν συμβολιακή γεωργία ή ανήκουν σε συνεταιρισμούς, τη μείωση του ΦΠΑ στο 6% για ζωοτροφές, τη μείωση του ΦΠΑ για τα μηχανήματα, πλάς τη δυνατότητα που έχουν με πάρα πολλά προγράμματα να ενισχύσουν το εισόδημά τους για να μπορούν να είναι ανταγωνιστικοί και να μπορούν να είναι ευχαριστημένοι για το μόχθο τους και για όλα όσα παράγουν και γιατί έτσι πρέπει να λειτουργεί. Άρα, εμείς αυτό το οποίο λέμε είναι ότι αυτή τη στιγμή πρέπει να προχωρήσουμε έτσι, να δούμε πώς θα πάνε τα έσοδα μέσα στη χρονιά. Υπάρχει ένα αποθεματικό που δεν μπορούμε να μπούμε σε μια διαδικασία να το δίνουμε έολα. Σκεφτείτε ότι αν δεν είχαμε αποθεματικό, τι πρόβλημα θα είχαμε με τον Ντάνιελ στη Θεσσαλία. Όπου ο κόσμος δεν το έχει αντιληφθεί, αλλά αυτή τη στιγμή υπάρχουν χιλιάδες στρέμματα, σπίτια και μηχανήματα ακόμα κάτω από τα νερά. Και είναι 7 μήνες μετά. Άρα θα πρέπει λίγο να βάλουμε όλη πλάτη. Θα πρέπει να σκεφτούμε τι έχει γίνει αυτή την τετραετία. Από τη στιγμή που ο Πρωθυπουργός έχει ως κεντρικό πυλώνα τον πρωτογενή τομέα και έχει στηρίξει από το 19 εμπράκτος και με τα χρήματα που έχουν δοθεί από τον ΕΛΓΑ και με τις φορολογικές διαδικασίες, όπου δώσανε μια τεράστια αναπνοή στον πρωτογενή τομέα, αλλά και με όλα τα προγράμματα που δίνουν τη δυνατότητα στον αγρότη, τον κτηνοτρόφο, τον αλεία να μπορεί να παράγει, νομίζω ότι θα βάλουμε όλη πλάτη, γιατί θεωρώ ότι θα έχουμε και άλλα ζητήματα στο μέλλον, υπό την έννοια ότι πλέον τα προβλήματα είναι παγκόσμια και ευρωπαϊκά, δεν είναι μόνο ελληνικά. Οπότε θεωρώ ότι μέσα από ένα κοινό διάλογο με τις υγιές δυνάμεις, με τους ανθρώπους οι οποίοι παράγουν, με τα θεσμοθετημένα όργανα, με την ΕΘΕΑΣ, με τους νέους αγρότες, με την Ένωση Κτηνοτρόφων, δηλαδή με ανθρώπους οι οποίοι έχουν εκλεγεί και έχουν να μας πούνε πολλά πράγματα. Γιατί να γνωρίζετε, και κλείνω εδώ για να μην καθυστερώ άλλο, ότι δεν ήταν μόνο η Επιτροπή των Μπλόκων η οποία συνάντησε τον Πρωθυπουργό, υπήρχε και μια συνάντηση με την ΕΘΕΑΣ, την Εθνική Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών, η οποία έθεσε σοβαρά ζητήματα και τα οποία δεν έχουν βγει στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Έθεσε ζητήματα για την εκπαίδευση, έθεσε ζητήματα για τις εξαγωγές, έθεσε ζητήματα πώς θα γίνουν ισχυρότεροι οι αγροτικοί συνεταιρισμοί, έθεσε ζητήματα για το πώς θα βρεθούν λύσεις για τους συνεταιρισμούς οι οποίοι έχουν θέματα με την PQH και όχι μόνο. Έθεσε ζητήματα για το πώς θα μπορέσουμε να κάνουμε μετάβαση μέσω της τεχνολογικής επανάστασης, που είδαμε, αν επισκεφτήκατε την Αγρότικα, υπήρχε ένα τεράστιο κομμάτι τεχνολογικής ανάπτυξης, και πώς θα πάμε στην πράσινη μετάβαση. Αυτά είναι τα θετικά κομμάτια ενός διαλόγου που δεν ακούστηκε και αξίζει να το στηρίξουμε, διότι οι αγρότες δεν είναι μόνο μπλόκα. Αυτή τη στιγμή έχουμε ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με το πρωτογενή τομέα και εξάγουν σε όλο τον κόσμο και οφείλουμε να είμαστε δίπλα τους. Και θεωρώ ότι η κυβέρνηση έχει πάρει το μήνυμα, αλλά θα πρέπει να πάρουν το μήνυμα και αυτοί οι οποίοι είναι μπροστά στις κινητοποιήσεις, ότι δεν μπορείς να πηγαίνεις με μια πολιτική 20 χρόνια πίσω, το όλα τα κιλά, όλα τα λεφτά. Πάντως το σημαντικό, και κλείνουμε αυτό κύριε Καρασαρίνη, είναι ότι υπάρχει από την πλευρά της κυβέρνησης απλωμένες γέφυρες, υπάρχει πρόθεση και διάθεση για συζήτηση, ώστε να πάμε όλοι, ο αγροτικός τομέας και οι κυβερνητικές πολιτικές, να πάνε στο πιο πέρα, στο πιο κάτω, που θα είναι και οι μεγάλες προκλήσεις για όλους μας. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρουσία σας στο δελτίο μας. Σας ευχαριστώ πολύ και δηλώνω παρόν οποτεδήποτε θέλετε, είτε εγώ, είτε οι αναπληρωτές μου, είτε οι επικεφαλής του νομού και της περιφέρειας, με πολύ χαρά να είμαστε στο δελτίο σας, έτσι ώστε να ενημερώνουμε τον κόσμο για οτιδήποτε γίνεται. Σας ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Καληνύχτα σας. Καλό βράδυ.